είναι πράγματι ιδιαίτερη η σημερινή εκδήλωση και είναι γεγονός ότι η Αλληλεγγύη έχει καταβάλει πολύ μεγάλη προσπάθεια. Η θέλησή μας αρχικά και βεβαίως διαχρονικά είναι να ενημερώσουμε τους νέους, τους γονείς και τους εκπαιδευτικούς. Καλέσαμε λοιπόν τα λύκεια, τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και με την υποστήριξη της περιφέρειας μπήκαμε σε αυτόν τον αγώνα. Επίσης συλλόγους δασκάλων, συλλόγους γονέων. Έτσι λοιπόν όλοι αυτοί οι άνθρωποι μαζεύτηκαν εδώ σήμερα και με τους γιατρούς της ομάδας που υλοποιεί το πρόγραμμα εκπαίδευση γυναικών στην αυτοεξέταση, που γίνεται όπως ξέρετε στο νομό Αργολίδας και το Δήμο Νεμέας και που είναι ένα πρόγραμμα το οποίο μας έχει δώσει το Ίδρυμα Μπεδοσάκη. Ήρθαν εδώ ούτως ώστε να ενημερώσουμε όλο αυτόν τον κόσμο. Σε τι βασίζεται η ενημέρωση? Ο ένας μας γυναικολόγος, ο κύριος Λυκάκης, θα σταθεί στη φυσιολογία του μαστού, έτσι ώστε οι νέες κοπέλες να ξέρουν πώς ακριβώς είναι ο μαστός τους και τις παρακινούμε πράγματι με την αυτοεξέταση αυτό να καταλάβουν και αυτό να πετύχουν. Στη συνέχεια ο κύριος Δωροβίνης θα παρουσιάσει πώς γίνεται η ψηλάφιση του μαστού, οι βασικές αρχές που πρέπει να ακολουθούνται και αν θέλετε ποια είναι τα παθολογικά ευρήματα τα οποία μπορεί να εμφανιστούν. Τελευταίος ομιλητής ο κύριος Μπαρλιάς, ο οποίος θα παρουσιάσει την απεικονιστική όψη μέσα από τις ακτινογραφίες, τις μαστογραφίες, τον υπέρηχο, πώς ακριβώς φαίνεται και η κάθε μια γυναίκα να ξέρει τη διαδρομή που πρέπει να ακολουθήσει από τη γνώση του μαστού της, στην αυτοεξέταση, στην γυναικολογική εξέταση, στην γυναικολογική ψηλάφιση ή στην ψηλάφιση από χειρουργό και στη συνέχεια στην απεικόνιση με υπερηχογράφημα, με μαστογραφία και με όποιο άλλο είδος χρειάζεται, μέχρι που να υπάρξει μια έγκαιρη διάγνωση και αντιμετώπιση στο πρόβλημα αυτό. Επίσης ξέρετε ότι κάνουμε τις ομάδες διακοπής καπνίσματος και προτού ξεκινήσουμε αυτήν την παρουσίαση είχαμε την ομάδα διακοπής καπνίσματος που έχουμε εδώ στο Φουγάρο και κάναμε τη συνάντηση αυτή προσπαθώντας να ενισχύσουμε τους ανθρώπους σε αυτή την προσπάθεια να σταματήσουν το κάπνισμα. Βρισκόμαστε στο Φουγάρο σε μια εκδήλωση που κάνει η Αλληλεγγύη για την πρόληψη του καρκίνου του μαστού. Στα πλαίσια αυτής της ενέργειας που γίνεται από την Αλληλεγγύη κάνουμε σήμερα μια ημερίδα που αφορά εφήβους, εκπαιδευτικούς και γονείς για να τους ενημερώσουμε για το μαστό και για τον καρκίνο του μαστού. Η δικιά μου εισήγηση ήταν όσον αφορά τη φυσιολογία του μαστού. Είδαμε το μαστό σαν όργανο στη γυναίκα. Μιλήσαμε για την ανατομία του μαστού, την ιστολογία του μαστού, την παθοφυσιολογία του μαστού και πώς αυτή φαίνεται στις διάφορες ηλικίες, από το έμβριο ακόμα, από την νεαρή ηλικία, την εφηβεία, μέχρι την αναπαραγωγική ηλικία και τη γεροντική ηλικία. Οι δύο άλλοι συνομιλητές μου θα μιλήσουν για την παθολογία του μαστού και όσον αφορά τα παθολογικά ευρήματα που έχουμε στις μαστογραφίες και ο τελευταίος ομιλητής θα μιλήσει για τις απεικονιστικές μεθόδους που έχουμε για την πρόληψη του καρκίνου του μαστού. Είναι πολύ βασικό για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε το παθολογικό, πρέπει πρώτα απ' όλα να ξέρουμε το φυσιολογικό, δηλαδή ποιο είναι το φυσιολογικό στον έφηβο, στον ενήλικα, στη γυναίκα στην κλιμακτήριο και στη γυναίκα στη γεροντική ηλικία. Αυτά είναι απαραίτητα για να μπορέσουμε να τα διαχωρίσουμε κάτι φυσιολογικό από κάτι το παθολογικό. Η μαστογραφία είναι απαραίτητη καταρχάς στις γυναίκες, γιατί στις γυναίκες εμφανίζεται πιο συχνά ο καρκίνος του μαστού. Σε ορισμένες περιπτώσεις εμφανίζεται και στον άντρα, αλλά είναι ειδικές περιπτώσεις που αξιολογείται από ενδοκρινολόγους. Αλλά η γυναίκα πρέπει να γνωρίζει από τα 40 και μετά κάθε χρόνο θα πρέπει να ελέγχει το μαστό της με μια μαστογραφία.